Ξέρω ότι όλοι σας ρωτάνε για το βιογραφικό των σπουδών. NASA, MIT, Harvard, σπουδές στη φυσική. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω πώς αφήσατε αυτό και επιλέξατε το δρόμο της ιεροσύνης. Θέλω να σας ρωτήσω πώς ένας άνθρωπος που έχει αυτό το πλέγμα, το επιστημονικό, μπορεί από εκεί που έχει τα πάντα αριθμητικοποιημένα στο μυαλό του, να πάει σε κάτι που απαιτεί ανθρώπινο ψυχισμό. Δεν είναι αριθμικοποιημένα τα πάντα και στη φυσική. Είναι όταν τα μαθαίνεις. Στην έρευνα είναι θολό το τοπίο, είναι ασαφής ο χώρος. Εκεί δεν ξέρεις ακριβώς που θα πας, δεν είναι όλα σταθερές, είναι αναζήτηση, είναι ψάξιμο. Αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ ωραίο και βγάζει από τον άνθρωπο κάτι πάρα πολύ δυνατό. Ο κόσμος των ερευνητών είναι πολύ διαφορετικός από τον κόσμο των κλασικών επιστημόνων, όπως τους ξέρει διότι ο επιστήμονας είναι αυτός ο οποίος ξέρει πολλά. Ο ερευνητής είναι αυτός που ξέρει ότι αγνοεί πολλά και θέλει να τα μάθει. Η δίψα για την γνώση, για την κατανόηση, για την είσοδο στο χώρο του αγνώστου είναι ένα μαγευτικό ταξίδι. Αυτό μοιάζει αρκετά και με το χώρο της Εκκλησίας. Και η Εκκλησία έχει τις σταθερές της. Έχει το στυλ της, έχει τους κανόνες της, έχει τις εντολές της, έχει τους νόμους της, όπως έχει τους νόμους η φυσική. Η ομορφιά όμως της Εκκλησίας είναι το κυνήγι του Θεού. Δηλαδή εκεί που φαίνεται ότι ο στόχος κρύβεται ή εκεί που μετακινείται και δεν μπορείς να τον πιάσεις. Αλλά είναι υπαρξιακή αυτή η αναζήτηση, όπως υπαρξιακή είναι και στην έρευνα. Αλλά άλλο πράγμα είναι ασχολούμαι με τον υλικό κόσμο, με τον περιγραπτό κόσμο και άλλο είναι αφήνω λίγο την ψυχή μου να περιπλανηθεί αναζητώντας σε έναν χώρο που υποψιάζομαι ότι κάπως υπάρχει, σε ένα πρόσωπο που αισθάνομαι ότι πρέπει με μια πολύ λεπτή κίνηση να εισέλθω. Έτσι όπως σας το περιέγραψα, δεν είναι κάπως... Υπάρχει μια γέφυρα, μια αναλογία, θα σύνδεση. Άρα πώς η έρευνα της ίδιας μας της ψυχής μπορεί να γίνει μέσα από τον... Καταρχάς δεν μίλησα εγώ για την έρευνα της ίδιας μας της ψυχής, που και αυτό είναι. Μίλησα για την αναζήτηση του Θεού. Να σας το πω απλά. Ή ο Θεός υπάρχει κάπως και τότε του αξίζουν τα πάντα. Ή δεν υπάρχει και να τελειώνει το παραμύθι, να το ξεκαθαρίσουμε. Εάν υπάρχει, που υπάρχει, τότε αξίζει όλο αυτό. Εγώ πήρα αυτό το ρίσκο. Θέλησα να δω τι πράγμα είναι. Με μάγευε ο ουρανός. Μπορεί η έρευνά μου να ήταν ιατρική περισσότερο, αν και το ξεκίνημά μου ήταν από την αστροφυσική, αλλά η μαγεία της ψυχής μου ήταν από το χώρο του σύμπαντος. Ήθελα κάτι πέραν από αυτό, γιατί το σύμπαν μέσα, όπως τουλάχιστον εγώ το καταλαβαίνω, έχει μια μεταφυσικότητα, έχει πράγματα τα οποία δεν ερμηνεύονται με τους νόμους όλα και επίσης έρχονται σε αντίθεση με τις αισθήσεις του ανθρώπου. Εγώ ήθελα κάτι άλλο, δηλαδή η ψυχή μου δεν χόρτενε και δεν θα σας το κρύψω ότι αισθανόμουν ότι το ποτήρι της επιστημονικής αναζήτησης με γέμιζε, αλλά ή μάλλον μου γέμιζε το ποτήρι μέχρι σε ένα σημείο. Είχα κενό, ήθελα υπερχείληση. Στο τέλος του λυκείου και μετά όταν στη φοιτητική μου ζωή είχα πάρα πολλές αμφισβητήσεις, τις οποίες με ονόμαζα άθεο, αλλά δεν νομίζω ότι ήμουν άθεος. Δηλαδή έψαχνα, δεν ήμουν σκληρός άθεος, απορρίπτω. Ήμουν αυτός που ομολογεί ότι εγώ δεν το νιώθω. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Μου φαίνεται ξένο σώμα επάνω μου. Αυτό όλο είχε μια, κατά κάποιο τρόπο έτσι, διεργασία αναζήτησης πολύ έντονη μέσα μου. Όταν μετά πήγα στην Αμερική, νομίζω είχα καβαλήσει το καλάμι σε κατακόρυφη θέση λόγω της επιτυχίας μου. Γιατί ήταν το όραμά μου, το ήθελα πάρα πολύ. Πηγαίνοντας λοιπόν εκεί γνώρισα και ανθρώπους και τα λοιπά και κυρίως άρχισα να γνωρίζω, ας πούμε, ήμουνα στο τμήμα αστροφυσικής, ήταν ένα απέροχο το κέντρο αστροφυσικής στο Harvard, στο οποίο ήμασταν 21 μεταπτυχιακοί φοιτητές, 48 καθηγητές, 162 διδάκτορες.
5 Νόμπελ. Δεν ήθελε πολύ να... Ξέρω ότι και τώρα που το ακούτε εσείς δεν το έχετε ζήσει, φαντάζεστε ότι είναι κάτι εκπληκτικό. Και είναι. Και εκεί μέσα άρχισα να καταλαβαίνω ότι είναι πολύ λίγο αυτό. Και άρχισα να ψάχνουμε. Εκεί θυμάμαι ο καθένας ήθελε να αποδείξει ότι είναι ο πρώτος, ότι είναι ο καλύτερος, ότι δεν υπάρχουν άλλοι σαν αυτόν. Γι' αυτό και λέγονται τα πανεπιστήμια αυτά ανταγωνιστικά. High competitive σημαίνει πολύ καλό πανεπιστήμιο. Έτσι, κατά κάποιο τρόπο τοποθετούνται ως προς την ποιότητα των σπουδών που παρέχουν. Και εμένα μου ερχότανε αυτό που λέει ο Χριστός, όποιος θέλει να είναι πρώτος, να είναι τελευταίος. Και με γλύκαινε. Δεν έλεγα, μα τι αρλούμπα είναι αυτή. Έλεγα, τι σοφία πρέπει να είναι αυτό. Όποιος θέλει να κερδίσει την ψυχή του, πρέπει να τη χάσει. Μα είναι δυνατόν. Όποιος θεραπήσει από τη δεξιά σε αγώνα, στρέψαν αυτό και την άλλη, να γυρίσει και το άλλο. Και αυτός που έρχεται να σου πάρει το σακάκι να του δώσει και το πουκάμισο. Άλλη λογική. Ξέρω, εγώ θυμάμαι, πήγα στην εκκλησία και πρώτη φορά έτσι το πρόσεξα, ήταν ο εσταυρωμένος πίσω από την Αγία Τράπεζα και έλεγε πάνω ο βασιλεύς της δόξης. Στη νεανική μου διψασμένη απόλυτη ψυχή έβγαινε ένα, μα είναι δυνατόν ένα πτώμα αιμόφυρτο σε ένα σταυρό να είναι βασιλεύς της δόξης. Ή αυτά όλα είναι μεγάλες αλήθειες, τις οποίες πρέπει κάπως να μπω μέσα με κάποιο τρόπο, ή είναι ψέματα τα οποία όμως πέρασαν στη ζωή των κοινωνιών και του χριστιανικού πολιτισμού. Πώς πέρασαν, δεν μπορούσα να καταλάβω. Με βοήθησαν πάρα πολύ τα μοντέλα της φυσικής που είχα. Τι είναι η μαύρη τρύπα. Πώς η μαύρη τρύπα είναι, ας πούμε, ο ήλιος ο δικός μας, που είναι τεράστιο πράγμα. Όταν θα γίνει η μαύρη τρύπα, θα έχει ακτίνα 1,2 χιλιόμετρα. Όλη η ύλη του θα έχει συμπυκνωθεί σε αυτόν τον μικρό όγκο. Και αυτό του δημιουργεί ένα τεράστιο βαρυτικό πεδίο. Τόσο ισχυρό που ακόμη και τα φωτόνια λυγίζουν, ενώ πηγαίνουν ανεπηρέαστα, ας πούμε, κατευθείαν. Και λέω, έτσι είναι, κάπως να καταλαβαίνω ότι είναι ένας Άγιος. Έχει άλλη φυσική, άλλη λογική, άλλη τεχνολογία. Πρέπει να βγω από αυτό. Είναι κάτι άλλο. Δεν το βρίσκα πουθενά. Τα βρίσκα μέσα στην εκκλησία. Δεν τα ζούσα, δεν τα καταλάβαινα, αλλά κάπως με ενδιέφεραν, με γέμιζαν. Πιστεύετε ότι στις 8 μέρες συνήθισα στη σκέψη του μη επιστήμονα? Ναι, αλλά εγώ ήθελα να το κάνω όλο. Και ήθελα πολύ να παντρευτώ. Μου ήταν πολύ ωραίο πράγμα ο γάμος, έτσι όπως το είχα μάθει, όπως το φανταζόμουν και όπως το είδα στη σπουδή της βιολογίας, της φυσιολογίας κτλ. Όλο αυτό το πράγμα, το είχα πολύ ψηλά μέσα μου και το ήθελα κάπως και το έδεσα και με τα λόγια του Χριστού περί αυτού του πράγματος. Και μου ήταν κάτι πάρα πολύ ιερό. Η σκέψη ότι θα έχω μια γυναίκα, μου ήταν φοβερό πώς θα της δοθώ. Ήθελα γυναίκα όχι για να με ικανοποιήσει, για να προσφερθώ κάπου. Και δεν μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου παντρεμένο παπά. Πήγα στο σούπερ μάρκετ με παπαδιά, ξέρω εγώ, να παίρνω φρούτα. Και είχα εικόνες που αναστήθηκαν από τις επισκέψεις που έκανα στα Άγιον Όρος περίεργος και από βιβλία που διάβαζα. Σε 8 μέρες συμφιλιώθηκα με την ιδέα του μη επιστήμονα. Μου πήρε άλλες 15 μέρες με την ιδέα του μη έγγαμου, χωρίς γυναίκα και παιδιά. Σύνολο 23. 1η Φεβρουαρίου του 1984 με 24 Φεβρουαρίου του ίδιου έτους. Και μετά πήγα στο Denver, Κολοράντο, ήταν εκεί ένα πείραμα και ήταν ένα ενδιαφέρον πράγμα, αμέσως μετά. Έκτοτε, τότε δηλαδή είπα μέσα μου, Θεέ μου, να μου δίνουνε την μης κόσμος, συγγνώμη Δήμητρα, με γονίδι Αγίας Παρασκευής, Αγίας Εκατερίνης και Αγίας, ξέρω εγώ ποιας, δεν την θέλω. Άλλο ήθελα. Και αυτό το πράγμα ήταν απίθανο. Έκτοτε δεν μου ήρθε άλλη σκέψη. Αν υποθέσουμε ότι ένας νέος άνθρωπος θέλει να κρατήσει την επιστήμη του, την έρευνά του, να είναι στον κόσμο του αυτό που έχει σπουδάσει και αυτό που έχει θελήσει. Έχει κάνει την αναζήτηση του εαυτού του και αποφασίσει ότι θέλει να είναι ένας επιστήμονας, αλλά θέλει να έχει μέσα του και το Θεό. Αλλά δυσκολεύεται στο να απαντήσει, όπως στην έρευνα δεν απαντώνται όλα,
να ισορροπήσεις το ότι και στη θρησκεία μας ή και στο Θεό δεν απαντούνται όλα. Όχι, στα του Θεού απαντώνται πολύ λιγότερα. Ας πούμε, η λέξη που χρησιμοποιεί η Εκκλησία, πολύ τίμια, και η πίστη είναι μυστήριο. Μυστήριο τι σημαίνει? Σημαίνει μέσα σε έναν κόσμο που με υπερβαίνει και εγώ δεν μπορώ να τα καταλάβω όλα. Είναι περισσότερο το ότι ταπεινώνομαι ενώπιον του αγνώστου και λιγότερο το ότι το αισθάνομαι, το αντιλαμβάνομαι και το κατανοώ. Αλλά υπάρχει όμως το άγνωστο, αυτό που με υπερβαίνει. Πώς υπάρχει? Δεν είναι από το ότι το ανακαλύπτω, από το ότι ζω την εμπειρία της αποκαλύψεως. Καταλαβαίνετε, τι σημαίνει? Ότι μου βγαίνει μέσα. Είναι η αίσθηση, ας το πω, είναι μια άγνωστη λίγο λέξη, αλλά όμως αυτό περιγράφει η μυστική αίσθηση, η διαίσθηση του ανθρώπου. Αυτό είναι η πίστη. Οι μεγάλες θεωρίες του περασμένου αιώνα, όλες είχαν μια πέραν του αισθητού και του κατανοητού αντίληψη. Παραδείγματος χάρη, η ασυνέχεια που μπήκε με τη θεωρία των Κβάντα. Ότι δεν υπάρχει συνέχεια στην ύλη, αλλά υπάρχει ασυνέχεια, γίνεται με πακέτα ενέργειας η μεταφορά της. Η θεωρία της σχετικότητος σπάει την απολυτότητα που την θέλουμε. Σιγουριά, αυτό είναι έτσι και το άλλο είναι αλλιώς. Όχι, είναι σχετικά. Ξεπερνά τις αισθήσεις ότι έχουμε διαστολή του μήκους. Συστολή του μήκους, διαστολή του χρόνου. Αυτό δεν το καταλαβαίνετε. Ότι ο χώρος είναι καμπύλος. Ότι έχουμε την ρημάνιο γεωμετρία και όχι την ευκλήδιο μέσα στην οποία εμείς αναπτυσσόμαστε. Δεν τα καταλαβαίνουμε. Η αρχή της αβεβαιότητος και της απροσδιοριστίας του Χάιζεμπεργκ. Ωραίες αρχές, απίθανες. Έτσι εξηγούμε αυτόν τον κόσμο. Δεν είναι τόσο παράξενο από εκεί. Αυτό είναι κάτι, όπως σας είπα, λίγο μεταφυσικό. Όταν, ας πούμε, λέμε ότι ο γαλαξίας μας έχει 200 δισεκατομμύρια ήλιους και υπάρχουν 100 δισεκατομμύρια γαλαξίες. Το καταλάβατε? Εγώ δεν το καταλαβαίνω. Στα παιδιά που πάτε και μιλάτε, ασχέτως αν ο λόγος μπορεί να είναι αυτό που λέτε, ότι είστε επιστήμονας, την επόμενη Κυριακή τα βλέπετε στην εκκλησία? Όχι. Δεν γίνεται με μια και έξω. Δυστυχώς, θα την υπογραμμίσω τη λέξη, είναι λίγος ο κόσμος ο οποίος πηγαίνει, ο νεανικός κόσμος, που σχετίζεται με την πίστη, με την παράδοση, με την εκκλησία. Τι φταίει γι' αυτό? Δεν φταίει το ότι είναι νέος. Φταίει ότι του έχει γίνει μια κακή ερμηνεία της εκκλησίας, της πίστης, ένας υποβαθμισμός της αξίας της. Νομίζω ότι μπορεί να υπάρχει και μια μεγάλη μερίδα ανθρώπων ή νέων παιδιών που αποστρέφεται απλά την εκκλησία και όχι το Θεό. Για μπακάλικους λόγους. Θα σας πω επιγραμματικά, που τα συζητάνε σε μια παρέα μεταξύ σοβαρού και αστείου και δεν έχει βρεθεί ποτέ κάποιος να τα θέσει σοβαρά σε κάποιον. Το δέχομαι. Δηλαδή, οι ιερείς, μόνο αυτά που φοράνε κοστίζουν μια περιουσία. Βέβαια. Θα σας πω γιατί κοστίζουν. Εγώ φοράω αυτά τα ράσα. Είναι 4 μέτρα το ύφασμα. Αν είχα κουστούμι, θα ήταν, ξέρω εγώ, 1,5 μέτρο, 2 το ύφασμα. Άρα είναι της πλάκας ύφασμα. Δεν έχει τίποτε. Θα πείτε τα άμφια που φοράνε. Το μεγάλο λάθος, ξέρετε ποιο είναι? Είχε πει ο Χριστόδουλος, μας κατηγοράνε, λέει, ότι έχουμε τις μήτρες και ότι έχει πάνω πέτρες και αυτά είναι, λέει, ψεύτικα πράγματα, είναι νάιλον. Δυστυχώς φοράτε ψεύτικα πράγματα, θα έλεγα από μέσα μου. Δεν είστε αληθινοί. Θα ήθελα ο παπάς, ό,τι κάνει και ό,τι έχει πάνω του, να είναι αληθινό. Να μην λάμπει, δείχνει κάτι άλλο από αυτό που είναι, να είναι δηλαδή νάιλον, πλαστικό, κόκαλο και να φαίνεται σαν διαμάντι, τι θα το κάνω? Αλλά δεν του χρειάζεται και το διαμάντι, ούτε το ένα ούτε το άλλο. Του χρειάζεται μια απλή, κανονική αμφίεση για να τελέσει. Λοιπόν, δεν κοστίζουν πολύ αυτά. Το άσχημο είναι ότι δείχνουν ότι κοστίζουν. Και αυτό σημαίνει ότι υπηρετείται έμεσα και δι' αυτού του τρόπου κάτι που δεν είναι αυθεντικό και γνήσιο, είναι λίγο ψεύτικο. Δείχνω, δεν είμαι. Άλλο απόφευγμα. Η περιουσία της Εκκλησίας θα μπορούσε να σώσει την Ελλάδα. Νομίζω είναι ένα ψεματάκι λίγο. Η περιουσία της Εκκλησίας
έχει περιοριστεί στο 4% από αυτή που υπήρχε. Σήμερα έχουν τελεσιδικήσει 169 αστικά ακίνητα της Εκκλησίας στην Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη και την Πάτρα και το ίδιο το δημόσιο δεν επιτρέπει στην Εκκλησία να τα εκμεταλλευτεί. Και μένουν έτσι. Τι ωραίο που θα ήταν να της έλεγε πάρτα και ο σκοπός θα είναι από αυτά να βοηθήσει την κοινωνία. Και δεν βοηθάει. Η δική μας η Μητρόπολη μόνο δίνει περίπου 3 εκατομμύρια το χρόνο, που δεν είναι δικά της, έχει ένα ντουλάπι και τα βγάζει. Είναι του ίδιου του λαού. Είναι σταγόνα από εδώ, σταγόνα από εκεί, από το λαό. Όλοι, πολλοί, από λίγο, συχνά, λύνουμε τα προβλήματά μας. Αυτά θα πρέπει να τα λύσει το κράτος. Η Εκκλησία δεν υπάρχει για να λύσει, να καλύψει τα κενά ενός δυσλειτουργούντος κρατικού μηχανισμού. Τα ξόδεψαν όλα τα λεφτά. Παρά τα αυτά, ο μόνος που δεν μπορεί να την κατηγορήσει είναι το κράτος. Πάντως είναι ευθύνη της Εκκλησίας να φανερώσει ότι το έργο της είναι έργο του λαού. Δεν είναι δικό της. Εγώ έχω, ας πούμε, ένα ίδρυμα. Δεν είναι δικό μου. Καλύτερα είναι να προβάλλεται παρά να ξεκινάει σε μια καφενειακή συζήτηση που στην αρχή δεν έχει κανένα αντίκτυπο, αλλά λέγε, κάτι μένει. Λοιπόν, το εκλαμβάνω σαν υπόδειξη και το αποδέχομαι. Άλλο πρόβλημα, πάλι που μπορεί να φέρει ευθύνη η Εκκλησία όσον αφορά τη θρησκεία μας. Δεν θα πάω σε ονόματα. Ακούστηκε. Οι ομοφυλόφιλοι δεν είναι πλάσματα του Θεού. Σας έχω ακούσει να λέτε ότι δύο άνθρωποι για να συντεριάξουν πρέπει να είναι συμπληρωματικοί. Το δέχομαι. Αν όμως έχουν αποφασίσει ότι δεν είναι ή θέλουν κάτι άλλο, έχουν κάνει λάθος. Αυτό δεν τους κάνει αυτόματα, δεν παραμένουν πλάσματα του Θεού. Πόσο μπορεί να είναι πλάσμα του Θεού? Κάθε άνθρωπος, το πλάσμα του Θεού είναι τα ζώα. Δεν είναι πλάσμα του Θεού, ο μεγαλύτερος αμαρτωλός. Εδώ τη Μεγάλη Εβδομάδα η Εκκλησία, αν είναι του Αγίου Γεωργίου, την μεταφέρει τη γιορτή. Και κρατάει μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα την πόρνη και το ληστή και τον εκατόνταρχο, τους χειρότερους που υπήρχαν. Όλοι είναι πλάσμα του Θεού. Αυτός που στερεί το δικαίωμα του να είναι πλάσμα του Θεού κάποιος, δεν ξέρω αν είναι ο ίδιος αν ενεργεί ως πλάσμα του Θεού. Να σου πω ένα παράδειγμα. Είχαμε μια φορά, ήμασταν σε μια συνέντευξη ραδιοφωνική του πρώτου μαθητικού προγράμματος, ραδιοφωνικού προγράμματος, εδώ στην Παλίνη. Με κάλεσαν λοιπόν και εμένα, αρχίσαν να μου ρωτάνε διάφορα. Σε κάποια φάση λέει ένα παιδί, ναι, με συγχωρείτε, λέει, κύριε, έτσι με απεκάλεσε, εγώ δεν πηγαίνω την Κυριακή στην εκκλησία. Είναι αμαρτία? Λέω να σας πω. Να πάτε να κάνετε τι ρε παιδιά στην εκκλησία τον Κυριακή το πρωί? Να σηκωθείς το πρωί, να πας σε ένα κτίριο παράξενης αρχιτεκτονικής, να μιλάνε μια γλώσσα που δεν την καταλαβαίνεις, μια μουσική που είναι εντελώς διαφορετική από αυτήν στην οποία εσύ είσαι συνηθισμένος να εκφράζεσαι, ξαφνικά να βγαίνει από ένας αξίριστος, σαν εμένα, να φοράει μια μπέρτα από πάνω, να κρατάει ένα πράγμα που βγάζει καπνό και ένα άλλο με μια φλόγα, άντρες από εδώ, γυναίκες από εκεί, να πάει να κάνεις τι? Με κοιτούσαν έτσι τα παιδιά. Πετιέται μετά από ένας και λέει, με συγχωρείτε, λέει, εσείς πηγαίνετε στην εκκλησία? Λέει, σε μένα. Εγώ είμαι ο δεσπότης της περιοχής. Λέω, δεν πάω. Σε τέτοια εκκλησία εγώ δεν πάω. Γι' αυτόν τον λόγο εγώ δεν πάω. Δεν μπορεί. Κάπως πηγαίνετε. Φυσικά, από το πρωί στο βράδυ είμαι εκεί. Πάω για να βρω το Θεό, για να μαζευτούμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί, λίγο ένα πετραδάκι, ένας λίγο άλλο, και αρχίζω να περιγράφω, ας πούμε, τι μπορεί να ζει κανείς στην εκκλησία. Αυτό είναι η εκκλησία. Δεν είναι το καθήκον που το καλό παιδί που κόβει τα νύχια του και ξυρίζεται και κουρεύεται πηγαίνει, αλλά είναι αυτός ο οποίος πραγματικά θέλει να δώσει μια ανάσα επικοινωνίας με το Θεό μαζί με άλλους και εκεί να περιμένει να έρθει ο Θεός. Και αυτό είναι το μυστήριο. Μ' αρέσει πολύ και πηγαίνω. Ξέρετε πώς το έχω βιώσει πολλές φορές εγώ? Ότι μπορεί να θέλω να πω κάτι ορθόδοξο, κάτι που με εκφράζει, κάτι που και να φοβάμαι λόγω bullying, να το πω έτσι απλά. Ναι. Λόγω του ότι το να πιστεύεις απλές παραδοχές του χριστιανισμού και της ορθοξίας μας πλέον είναι, να το πω, ντεμοντέ. Είναι... Όχι, άλλο δεν είναι μόνο ντεμοντέ. Είσαι και... Υπάρχει και bullying. Ναι, αποξένωση, ξεκάθαρα. Ναι, σε απομονώνουν ότι είσαι κάτι τέτοιο και γι' αυτό δεν μιλάς. Και καλά να το πω και να γίνω. Άμα δεν το πω, το κρατήσω και μέσα μου. Θα πάθεις... Θα βάλω σπηριά. Γιατί να μην το πεις απλά? Εγώ,
Το λύσα το πρόβλημα γιατί έγινα παπάς και κατευθείαν φαίνομαι ποιος είμαι. Το λύσα. Όντως υπάρχει ένα τέτοιο bullying, θέλουμε να το πούμε. Αλλά δεν πειράζει. Και οι μάρτυρες και ο χριστιανισμός βγήκε σε μια εποχή διωγμών, όχι bullying. Βέβαια αυτό το bullying μπορεί να είναι χειρότερο από τις απειλές του θανάτου. Ο εκφοβισμός, η απομόνωση είναι ένα τέτοιο πράγμα, είναι σύγχρονο. Όλοι πλέον. Από 8 χρονών μέχρι δεν ξέρω εγώ πόσο. Που έχουν δυστυχώς για θεό τους τα social media και πληροφορούνται από εκεί και ακούν οτιδήποτε. Πώς μπορεί εσείς η Εκκλησία να διεισδύσει σε αυτό το χώρο και να πάρει τη θέση της ή να έχει το δικό της στασίδι, όχι αυτή τη φορά στην Εκκλησία, αλλά στα social media που δυστυχώς κυβερνούν. Θα έπρεπε η Εκκλησία να ζωντανέψει. Αρκετά επαναπάβεται στις αρτοκλασίες και στα δεν ξέρω τι που φέρουν οι άνθρωποι που μάθανε και στα πανηγύρια. Εμένα κλαίει η ψυχή μου. Ας πούμε, μετά από 20-30 χρόνια, αυτά τα παιδιά που πάω στα σχολεία και είναι άσχετα. Δηλαδή είναι αμέθεκτα. Δεν μπορούν να είναι ανυποψίαστα για το τι θησαυρό έχουν. Είναι σαν αυτή την απίθανη χώρα. Είναι σαν να είσαι σε ένα ζαχαροπλαστείο και να έχεις υπογλυκαιμία. Σαν να ζεις στην Ελλάδα με τον ήλιο και να έχεις οστεοπόρωση όπως έχω εγώ. Είναι λάθος. Και πώς γίνεται μοντέρνο αυτό? Πώς πάει σε, όχι μοντέρνο, Μοντέρνο, καλά το στα πες. σημερινά δεδομένα. Σύγχρονη γλώσσα. Δεν ξέρω κι εγώ τώρα αυτό αν που μιλάμε εμείς είναι σύγχρονο. Είναι όμως αυθεντικό. Εγώ δεν αισθάνομαι ότι έβγαλα ψέμα. Θα ήθελα να αξιοποιηθεί λίγο κάτι τέτοιο, να αξιοποιηθούν τα social media. Δεν ξέρω εσείς τι κάνετε. Αν αυτό το πράγμα μπορείτε να το υπηρετήσετε με κάποιον τρόπο, είτε με μένα, με τον Α, με τον Β, με όποιον θέλει, και να το διακινήσετε μέσα στον ηλεκτρονικό χώρο και κάποιος που θα ακούσει να το καταλάβει. Και μπορεί να το δεχθεί, μπορεί να το απορρίψει. Είναι ελεύθερος. Νομίζω βέβαια ότι είναι πολύ δύσκολο. Υπάρχουν συμφέροντα, υπάρχουν νοοτροπίες που πρέπει να σπάσουν και δεν σπάσουν εύκολα. Πηγαίνω σε ένα σχολείο, μετά από 1, 2, 3 ώρες τα βρίσκω με τα παιδιά. Έτσι αισθάνομαι. Όταν με πιάνουνε, μου μιλάνε, μου ανοίγουν, κλαίνε. Ξέρω όμως ότι αμέσως μετά αυτό θα ξεχαστεί. Υπάρχει ένας παπάς ο οποίος πηγαίνει, πατήρ Γερβάσιος Ραπτόπουλος, στις φυλακές. Πάω να πάρει τη συνέντευξη από αυτόν, όχι από μένα. Να δείτε τι κάνει. Έχει μεταστρέψει τον μπάσαρη. Και δεν τον πιστεύουνε. Δεν τον πιστεύουνε γιατί δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει μεταστροφή του ανθρώπου. Ένας 87'ρης, ο οποίος έχει νεανική ψυχή 18'ρη. Οράματα ακόμη. Αυτός πήγε, δεν δίστασε να πάει στις φυλακές. Γιατί? Τον ρώτησε κάποιος βγαίνοντας από τη φυλακή, λέει, πάτερ μου, λέει, πού ήσουν εκεί μέσα? Λέει, στις φυλακές. Και τι έκανες, λέει, εκεί? Λέει, πήγα να δω τους ανθρώπους που είναι μέσα. Πες μου, πάτερ μου, λέει, πώς είναι οι άνθρωποι εκεί μέσα? Πώς να είναι, λέει, όπως είσαι εσύ και όπως είμαι εγώ? Μα λέει, τότε γιατί αυτοί οι άνθρωποι είναι μέσα και εμείς είμαστε έξω? Γιατί δεν πρόλαβα να μας πιάσουν, αγαπητέ μου, του λέει εμάς. Δεν ήρθε η ώρα μας. Αυτός δεν έβγαζε αγάπη υπερβατική σε αυτούς τους ανθρώπους. Ήταν μια ανοιχτή αγκαλιά. Εάν αυτό είναι να βοηθήσει, να το χρησιμοποιήσει. Εάν αυτό είναι να κάνει το λαϊκισμό της, να μην το κάνει. Θέλει 3 πράγματα. Και αυτά είναι τα προϊόντα της παράδοσής μας. Σοφία, ηρωισμό και αρετή και αγιότητα. Πρέπει να κάνει ένας σοφός. Κάποτε είχα πει στα παιδιά, είναι αυτό που λέει ο Χριστός. Γίνεστε φρόνιμοι ως Ιώφης και ακέραιοι ως επεριστερέ. Να σε θέλει μια σύνεση, όπως το φίδι. Δεν εκτίθεται στον κίνδυνο εύκολα. Μελετάει και καθαρός απεριστέρη. Φανταστείτε μια τολμηρή, συνετή και καθαρή εκκλησία. Μάνα μου, θα αλλάξει ο κόσμος. Αλλά γιατί δεν γίνεται? Γιατί καταντήσαμε θρησκεία. Δηλαδή ένα θρησκευτικό σύστημα το οποίο είναι μέρος του καταραίοντος πλέον κρατικού συστήματος, εκκλησία και πολιτεία κτλ. Δεν είναι δυνατόν. Δηλαδή να πηγαίνω εγώ στο στρατόπεδο και να βαράμε προσοχή. Τι είμαι εγώ? Βάλτε έναν επίλογο μόνο σας, αλλά όχι στημένο, αυθεντικό όπως μας λέτε από την αρχή της κουβέντας. Δηλαδή ούτε μήνυμα κάτι. Δεν έχω επίλογο. Αυτό. Τι θες επίλογο? Επίλογο σημαίνει τελειώνουμε. Εγώ δεν μπορώ να τελειώνω, να ζω μια ζωή που έχει τέλος.
Είμαι σε έναν χώρο που δεν έχει τέλος. Αιωνιότητα σημαίνει δεν έχει τέλος. Αγιότητα σημαίνει δεν έχει όρια. Αυτό με μαγεύει μέσα στην Εκκλησία. Δεν μπορώ τη φυλακή των ορίων, των κανόνων, των εντολών κτλ. Αυτά μόνο είναι πόρτες από τις οποίες φεύγεις. Και θεωρώ, ας πούμε, ότι αυτός ο πλούτος που υπάρχει στην παράδοσή μας, σε αυτόν τον τόπο, μέσα στις συνήθειές μας, πλακώθηκε από τη σκόνη της συνήθειας και είναι καιρός κάπως να καταλάβουμε ότι πρέπει να επενδυθεί στην τράπεζα της ζωής και της καθημερινότητάς μας. Εδώ, ας πούμε, η τσακωμή μέσα στην Εκκλησία είναι απαράδεκτη. Το ψέμα, να τσακώνονται, να έχει σταυρωθεί ο Χριστός και να τσακωνόμαστε εμείς για οικόπεδα. Για πρωτεία, ποιος είναι πρώτος, ποιος είναι δεύτερος. Το φαντάζεσαι? Αυτό γιατί γίνεται και Πού να ξέρει ανθρώπινη φύση. Και λες, μα όλο αυτό το μήνυμα και η χάρις του Θεού δεν έχει πατήσει την ανθρώπινη φύση, όχι για να τη λιώσει, για να την ισιώσει και να την αναδείξει και να την απελευθερώσει. Το κήρυγμα του Ευαγγελίου είναι κήρυγμα ελευθερίας. Χριστιανός σημαίνει απελεύθερος. Λέει ο Απόστολος, είναι λέξεις που μέσα υπάρχουν και έχουν ζωή, έχουν νόημα, έχουν περιεχόμενο. Γιατί να μην περάσουν στη δική μας τη ζωή? Γιατί να μείνουμε στα ανθρώπινα? Στο ότι εγώ είμαι καλύτερος από σένα, το ότι εγώ πρέπει να έχω περισσότερα, ότι εγώ πρέπει να δείξω το έργο μου και εγώ δίνω 5.000 μερίδες και εσύ δίνεις 3 και εγώ είμαι καλύτερος. Δεν είναι πράγματα αυτά. Αλλά το να ζήσουμε ότι είμαστε αδελφοί, δεν λίγο είναι? Ότι είμαστε αγκαλιά, ότι δεν υπάρχει ξένος, δεν υπάρχει άλλος. Έχει προοπτική. Άρα επίλογος δεν υπάρχει. Υπάρχει προοπτική. Αυτό έχω να πω.